Φίλες και φίλοι, γεια σας, καλώς ήλθατε στο κανάλι μας. Σήμερα θα παρακολουθήσουμε πώς μπορούμε να φτιάξουμε αυτό το υπέροχο πιάτο μελιτζάνες παπουτσάκια. Πάμε λοιπόν να παρακολουθήσουμε μαζί τα υλικά και τη διαδικασία για την εκτέλεση της συνταγής μας. Θα ξεκινήσουμε λοιπόν με 4 μελιτζάνες, τις οποίες έχουμε πλύνει. Θα τις κόψουμε στη μέση. Και με ένα μαχαίρι θα χαρακώσουμε καλά το εσωτερικό σε βάθος. Κατά αυτόν τον τρόπο. Και θα συνεχίσουμε με τις υπόλοιπες, τις οποίες θα τοποθετήσουμε πάνω σε μία λαμαρίνα, στην οποία έχουμε στρώσει αντικολλητικό χαρτί ψησίματος. Θα πάρουμε λίγο ελαιόλαδο και με ένα πινελάκι θα λείψουμε τις μελιτζάνες μας. Να σας πω ότι σύμφωνα με τον παραδοσιακό τρόπο μαγειρέματος, τις μελιτζάνες θα έπρεπε να τις τηγανίσουμε, αλλά στη σύγχρονη κουζίνα αποφεύγουμε τα πολλά τηγανιτά. Χάνουμε βέβαια και αρκετή από την νοστιμιά με τον τρόπο αυτό. Πάντως εσείς αν θέλετε μπορείτε και να τις τηγανίσετε. Θέλουμε το εσωτερικό να το ψήσουμε και να μαλακώσει πάρα πολύ, ώστε να ανοίξει χώρος για τη γέμιση. Οπότε για να φυδατώσουμε το λαχανικό πιο εύκολα θα χρησιμοποιήσουμε αλάτι. Εγώ χρησιμοποιώ ανθό αλατιού, μπορείτε και κανονικό αλάτι. Και με την ευκαιρία που έχουμε το ελαιόλαδο και μπορούν να απορροφηθούν αρώματα, θα βάλω λίγο θυμαράκι. Λίγο θυμάρι λοιπόν. Πηγαίνει πάρα πολύ. Και θα ψήσουμε τις μελιτζάνες για περίπου 20 με 25 λεπτά στους 200 βαθμούς Κελσίου σε φούρνο με αντίσταση και αέρα μαζί. Εμείς στο μεταξύ θα κάνουμε μια προπαρασκευή για τη γέμιση. Θα χρειαστούμε ένα μεγάλο κρεμμύδι, μία σκελίδα σκόρδο και ένα καρότο. Θα ψιλοκόψουμε το κρεμμύδι και το καρότο. Δεν απαιτείται να έχετε κάποια ιδιαίτερη δεξιότητα και να πετάτε μαχαίρια στον αέρα και να τα πιάνετε και οποιαδήποτε άλλη ανοησία βλέπουμε σε εκπομπές τύπου Masterchef. Απλά βάλτε το κρεμμύδι πάνω σε μία σανίδα κόπης και κάντε τυχαίες τομές μέχρι να πεθάνει ο Χάιλάντερ. Θα ψιλοκόψω και το σκορδάκι και θα τρίψω το καρότο στο χοντρό του. Το καρότο είναι προαιρετικό. Αν στα μακαρόνια με κιμά, στον κιμά βάζετε καρότο, θα βάλετε και εδώ. Αν δεν βάζετε, δεν θα βάλετε. Έτοιμο και το καρότο μας. Σε βαθύ αντικολλητικό τηγάνι βάζουμε μισό κιλό κιμά μοσχαρίσιο και με ένα κουτάλι τον σπάμε. Θα βάλουμε αλάτι, πιπέρι, πιπέρι εγώ έβαλα περίπου στα 40 κράκ. Εσείς θα βάλετε όσο σας αρέσει, όσο κάνει και όσο πρέπει να φάτε. Το ίδιο και με το αλάτι. Θα προσθέσω λίγο θυμαράκι
λίγο ελαιόλαδο, περίπου στα 50 μιλιλίτρα, μόσχο κάρυδο, απαραίτητο συστατικό, καπνιστή πάπρικα προαιρετικά, λίγους κόκκους μπαχάρι, και θα τσιγαρίσουμε πάρα πολύ καλά στο κιμά μας. Θα προσθέσουμε το κρεμμύδι και το σκόρδο, εφόσον έχουμε βεβαιωθεί ότι ο κιμάς έχει πάρει χρώμα. Θα σοτάρουμε λοιπόν ελαφρά και το κρεμμυδάκι με το σκόρδο. Θα προσθέσουμε τώρα το καρότο. Θα προσθέσουμε ένα γκίβο λαχανικών, μία μεγάλη κουταλιά της σούπας πελτέ ντομάτας. Θα τσιγαρίσουμε λίγο και τον πελτέ για να φύγει η μυρωδιά της κονσέρβας. Θα σβήσουμε με 50-60 γραμμάρια κονιάκ. Αν δεν θέλετε κονιάκ, χρησιμοποιήστε κρασί. Θα περιμένουμε να εξατμιστεί η εθανόλη, το ινόπνευμα δηλαδή, από το κονιάκ και να μας αφήσει μόνο το αρώμα του. 2 μέτριες ντοματούλες ή λίγα ντοματίνια, τα οποία έχω περάσει στο μπλέντερ. Προσθέτω λίγο νερό και εφόσον βλέπω ότι ο βρασμός διατηρείται, σβήνω την εστία. Δεν χρειάζεται να μαγειρέψετε τη σάλτσα, γιατί μην ξεχνάτε ότι το φαγητό θα ψηθεί και στο φούρνο. Εδώ υπάρχουν δύο σχολές. Η μία σχολή θέλει τον κιμά εντελώς στεγνό. Εμένα δεν μου αρέσει. Εγώ θα αφήσω και λίγη σάλτσα, γιατί θέλω σάλτσα στο ταψί μου για να ψηθούν και οι μελιτζάνες. Θα αφήσουμε λοιπόν να καταλαγιάσει ο βρασμός και θα ετοιμάσουμε τις μελιτζάνες, τις οποίες μόλις βγάλαμε από το φούρνο. Με τη βοήθεια ενός κουταλιού θα ανοίξω χώρο για να χωρέσει η γέμιση, πολτοποιώντας δηλαδή κατά κάποιο τρόπο το εσωτερικό της μελιτζάνας. Μία άλλη τεχνική εδώ είναι ότι πολλοί αφαιρούν μέρος της ψύχας και το προσθέτουν στη γέμιση. Αυτό μπορείτε να το κάνετε εξ αρχής ή και τώρα. Βλέπετε, να αφαιρέσετε το εσωτερικό και να το προσθέσετε στη γέμιση. Έχουμε βάλει τις μελιτζάνες πλέον σε ένα ταψί και εδώ έχουμε τη γέμιση, στην οποία έχω προσθέσει και τη μελιτζάνα που αφαίρεσα από το εσωτερικό. Θα γεμίσουμε λοιπόν τώρα τις μελιτζάνες μας. Βλέπετε, θέλω η σάλτσα να ξεχυλίζει. Γι' αυτό αφήνω σάλτσα, ενώ πολλοί κόσμος δεν αφήνει σάλτσα, θέλει το κιμά στεγνό. Εγώ θέλω μέσα στο ταψί σαλτσούλα για να νοστιμήσει λίγο η μελιτζάνα μας. Αν σας περισσέψει η γέμιση, εννοείται δεν πάει χαμένη, τη βάζετε μέσα στο ταψί. Και εδώ συμβαίνει ακριβώς ό,τι και με τα γεμιστά.
Όπως η γέμιση που βάζουμε χύμα στο ταψί είναι το πιο νόστιμο ίσως κομμάτι, αυτό ακριβώς συμβαίνει και εδώ. Ξέχασα επίσης να σας πω ότι πάρα πολλοί άνθρωποι κατά την προετοιμασία του κιμά προσθέτουν και ένα φύλλο δάφνης. Αν θέλετε μπορείτε φυσικά να το προσθέσετε. Αυτό το οποίο θα κάνουμε στη συνέχεια είναι να βάλουμε από πάνω λίγο τυράκι. Εγώ χρησιμοποιώ ρεγκάτο. Και αυτό που μένει να κάνουμε πλέον είναι να ετοιμάσουμε μισή δόση μπεσαμέλ. Για την μπεσαμέλ λοιπόν θα χρειαστούμε ένα αυγό, λίγο αλάτι, προαιρετικά λίγο πιπέρι, λίγο μοσχοκάριδο, 40 γραμμάρια corn flour. Θα ανακατέψουμε ενσωματώνοντας σταδιακά 500 γραμμάρια γάλα. Όταν τα υλικά μας διαλυθούν, θα βάλουμε την κατσαρόλα πάνω στην εστία και θα ανακατεύουμε μέχρι να δέσει η μπεσαμέλ. Η μπεσαμέλ είναι έτοιμη. Στο σημείο αυτό προσθέτουμε ένα κομμάτι βούτυρο περίπου στα 30 γραμμάρια και όπως είναι καυτή ανακατεύουμε μέχρι να λιώσει το βούτυρο. Ενώ παράλληλα θα προσθέσουμε 1-2 κουταλιές της σούπας τριμμένο τυρί ρεγκάτο. Ανακατεύουμε λοιπόν να λιώσει και το τυρί μας. Και η μπεσαμέλ είναι έτοιμη. Αυτό το οποίο θα κάνουμε τώρα είναι με ένα κουτάλι θα βάλουμε μπεσαμέλ πάνω από τις μελιτζάνες μας. Και τα παπουτσάκια μας είναι έτοιμα για το φούρνο. Ελέγχουμε αν υπάρχει αρκετή υγρασία στο ταψί. Εμένα υπάρχει όπως βλέπετε. Αν δεν σας είχε μείνει αρκετή σάλτσα, τότε θα προσθέσετε λίγο νερό ή λίγο χυμό ντομάτας μέσα στο ταψί. Το τελευταίο που μένει να κάνουμε είναι να προσθέσουμε λίγο ελαιόλαδο μέσα στο ταψί μας. Το οποίο ελαιόλαδο θα βοηθήσει για να ψηθούν οι μελιτζάνες μας. Και θα βάλουμε το ταψί στο φούρνο στους 200 βαθμούς Κελσίου για 45 λεπτά με 1 ώρα ανάλογα με το φούρνο. Κλασικός φούρνος, αντίσταση πάνω κάτω. Τα παπουτσάκια μας είναι έτοιμα, ακριβώς όπως πρέπει να είναι με τη σαλτσούλα τους. Και ήρθε η ώρα για να σερβίρουμε. Θα σερβίρουμε λοιπόν με τη βοήθεια μιας σπάτουλας. Και βέβαια λίγη από αυτή την υπέροχη σαλσούλα. Και το φαγητό μας είναι έτοιμο. Μελιτζάνες παπουτσάκια λοιπόν. Αυτή ήταν η σημερινή μας συνταγή. Ελπίζουμε να σας άρεσε. Με την ευκαιρία θα θέλαμε να σας ευχαριστήσουμε που υποστηρίζετε το κανάλι μας με την εγγραφή σας, πατώντας το καμπανάκι για να λαμβάνετε τις ειδοποιήσεις, πατώντας like, αφήνοντας μας κάποιο σχόλιο και φυσικά κοινοποιώντας το σύνδεσμο του βίντεο στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης. Σας ευχαριστούμε που μας παρακολουθήσατε. Καλή συνέχεια, να είστε όλοι καλά.